Γεια σας φίλοι και φίλες του YouTube, Δημήτρης εδώ πέρα και θα παίξουμε Φέλμαν! Αυτός εδώ είμαστε εμείς. Failman, the man who fails. Τι κάνω? Πατώ τι να είναι. Λεφτά. Κάποια ίσιο μου μια και πρέπει. Νικήσαμε. Τσαμπελόνι μου. Πατάω μπουρδες. Ζάλεπα. Τι? Τσαμπελόνι μου. Ήρθα. Θα σε σώσω μικρή μου. Το κορίτσι μου. Μπράβο, τα κατάφερες. Κοιτάξτε τώρα τι θα είναι. Νικήσαμε! Ω, Video Games Pro. Έλα, μπορείς, έλα, ανοίξε τον. Oh, fuck. Πού είμαι εγώ όμως? Εγώ πού είμαι? Πού είμαι? Ο Φέλμαν! Φέλμαν! Όχι! Θα σου σκάψω το νερό. Πάρτο! Πάρτο το νερό σου! Καλά, είναι πολύ πλάκα, Φέλμαν. Τι κάνω? Τι βάλω το κινητό. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Τι είπα? Τι είναι? Η δικιά μου γάτα αυτά. Τέλος, πατρευτήκα. Κι άλλο βίντεο. Μην ανησυχείς, φίλο μου. Εντάξει, θέλεις να σου καλαστώ. Θα μου πάρεις στο 2-2-2 11 και έρχομαι να σου καλαστώ γάμο, yes. Η κύκλα μου. Τι κάνω? Κλικ. Αυτό. Τώρα είσαι έτοιμη να πάρεις κανένα από αυτά εδώ. Της το έδωσε, έκανε κάτι καλό. Τι πρέπει? Πατά τους πάπια. Γεια σου. Γεια σου. Θα παίξουμε το δεύτερο Φέλμαν. Φέλμαν. Online αγορές. Όχι. Και online πληρωμές. Όχι. Φέλμαν. Το ίδιο είναι. Fail
Failman, the man who fails. Έρχομαι εγώ, πάρ' τα λεφτά σου. Τι πιάνει αστυνομία. Πελένη μου. Πάρ' το μικρή μου, άντε γεια ρε. Κορούλα. YOLO! Failman! Failman! Το παιδί! Πού με... Failman! YOLO! Έπρεπε, είναι Halloween! Halloween! Σου έρχομαι! Τώρα θα δεις. Α, ναι, σκάφω καλύτερα. Πάρε τώρα το νερό σου! Πάρ' το! Πάρ' το! Ναι, μωρό, τι αυτό. Θέλεις να πάρεις κάποιον τηλέφωνο. Να ασχείς, έρχομαι εγώ να σου δώσω ρεύμα ρε. Και τσακ! Παίρνα το κινητό. Έχει πλάκα η κατίνα. Σε το πείτε τώρα έχει πλάκα. Το καψά. Αχ, αγάπη μου, επιτέλους παντρευτήκαμε. Αγάπη μου, επιτέλους παντρευτήκαμε, ναι. Είσαι σίγουρος πως θέλεις να σου καταστρέψεις το χρέος. Πάτω μικρή μου. Όχι. Το έχω. Σπάπιες πρέπει. Δεν το έχω. Τι κάνω. Πούμε. Τι κάνω. Τι είμαι. Μα δεν ξέρω τι το κάνω. Τι κάνω. Failman. Fail. Θα παίξουμε κάτι άλλο, παιδιά. Troller. Troller. Face. Troller face. Troller face. Troll face. Troll face. Το παιχνίδι troll face. Τέσσερα, τρία, δύο, τρία. Δεν θα ήταν τέλεια στο διάλειμμά σου να Do you like games? I want to play a game with you. Turn off TV to get to the next level.
εσένα. Με δυσκόλεψε. Πάμε άλλο troller face. Troller face, troller face. Ομοιάτα. Why? Ναι. Τι. Ευχαριστώ, είμαι πολύ τρόλ. Παιδιά, εγώ δεν μπορώ να παίξω και τόσο πολλά καλά troll face. Troll, παιχνίδια. Εγώ δεν είμαι troll. Δεν είμαι troll. Βασικά όλα τα παιχνίδια με τρολάρουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Όλα τα παιχνίδια με τρολάρουν πάρα πολύ. Τι να σας κάνω. Για μισό λεπτό. Time. Συνεχίζουμε το παιχνίδι μας. Oh yes. Θα παίξουμε λίγο build battle. Νόμιζα πως ήταν σαν τον καρπούζι φέτα τερίτε. Συγγνώμη που τον είπα τερί. Τατάμπο. Τι στο. Fuck. Τι σκηνή έχει μωρέ. Γεια σας. Εγώ απλά περπατάω έτσι. YOLO swag. Τι έκανε ρε. YOLO. Φίλε μου, θα σε βγάλω έξω. Βγήκε ήδη έξω. Βγήκε μόνος του, φίλε. Μην προσπαθήσει, βγήκε. Εγώ όμως θα προσπαθήσω. YOLO. Swag. Help. Σπάστο, help. Friend. Παιδιά. Hack. La. Τι ήταν αυτό τώρα. Πες μου ότι θα είναι build battle. Beat battle. Πάτε το όλοι στο μούρες. Ρε τι είναι αυτό το skin. Παιδιά κοιτάξτε, θα κάτσω τιμωρία. Τικ. YOLO, πέφτω. 2, 1. YOLO. Help. YouTuber boy. Hey, help. Σπάστε το. Όχι. Γεια. Πέτω κάτω. Γεια σας. Δεν πειράζει. Και γιατί είναι ξανά beat battle. Θα τρελαθώ. Κάνω βίντεο. Μην με ενοχλείτε.
Άλλο ένα άτομα. Άτομο. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, τέσσερα. Ο κολοκύθας, καλά, έχει πολύ αστείο σκηνή αυτός. Τι στο ρε. Τα βλέπω. Ω, κρίμα. Παιδιά, κάτι συμβαίνει. Μπαγκ. Ωραία, ντες και ένα θρανίο. Μάλλον ένα θρανίο. Τουλάχιστον οι άλλοι ξέρουν να διαβάσουν αγγλικά, δεν λέτε. Υπάρχει κι άλλος εδώ, ο Δημήτρης. Ωραία, θα φτιάξουμε το πιο cool θρανίο. Desk σημαίνει θρανίο, επειδή δεν ξέρω και τόσο καλά αγγλικά όπως είπαμε. Και πιο. Θα κάνουμε... Desk και desk τα μπερδεύω τώρα εγώ. Έχω ολοκληρό θρανίο να κάνω το μεταξύ και εγώ έχω καταφέρει μόνο αυτό στην αρχή. Αλλά θα δείτε πόσο κουλά το φάνε. Τόσο στυλά το φάνε. Αυτό βασικά δεν το θέλω. Πόσο στυλά το φάνε που θα μείνετε ανοιχτό το στόμα. Με ανοιχτό το στόμα θα μείνετε τώρα εσείς. Μωρέ, τώρα θα μείνετε με ανοιχτό το στόμα. Θα τους πω, εγώ το μπερδεύω, sorry. Πρέπει να... είναι θέμα γρηγοράδας. Ωραία. Πάμε τώρα. Πάμε. Πάμε ρε, το έχουμε ρε. Ρε kids, το έχουμε ρε. Το έχουμε ρε εμείς. Το έχουμε. Άρα 3 μπλοκς, ωραία. Το έχουμε. Γρήγορα, το φτιάξα. Τρανίο για να είναι 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Και όχι, πρέπει γρήγορα. Και δεν κάνω κάτι αντιπέσιο. Όχι. Όχι. Πρέπει να πάρω... Όχι. Ωραία. Όχι. Και να είμαστε. Αυτό είναι καρότο τώρα. Αυτό εδώ και καλά πως θα είναι. Δεν ξέρω τι θα είναι αυτό, αλλά τέλος πάντων. Και καλά πως εδώ μέσα είναι ένα μολύβι. Έτοιμο! Το πάρω σίγουρα μόλις λίγο. Γιόλο φεύγω, γιόλο swag. Τι είναι αυτό ακριβώς? Γιάλο. Αυτά τα συστήματα και καλά πως είναι αυτά τα συστήματα. Φανταστείτε και έρχονται και σε μένα πρώτο.
πιο χάλια θρανείο ever. Και λέτε. Το πιο χάλια θρανείο είναι. Είναι. Χάλια. Είναι. Και φανταστείτε να είναι πίνακας. Επειδή εγώ δεν ξέρω και τόσο καλά αγγλικά και το μπερδεύω το desk με το desk. Άλλη, μία, δύο, ένα, γιόλο. Τι, εντάξει, αξίζει. Μ' αρέσει εμένα. Πάντα σας αρέσει. Εγώ θα βάλω ένα πουφ. Πάρτε το πουφ, πουφ, πουφ. Πουφ, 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 πουφ. Τι είναι αυτό ρε. Αυτό έφτιαχνε τόσες ώρες ο άλλος. Ποιος το έφτιαχνε αυτό. Τόσο loser ήταν. Πουφ. Εντάξει, αυτό είναι τέλειο ρε. Μ' αρέσει. Πουφ. Εντάξει, ωραίο είναι. Έχει και εδώ πέρα. Και εδώ πέρα. Τιάνγκ. Τι είναι αυτό. Lose. Lose. Back. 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 Epic. Καλά, εντάξει. Είναι epic. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό desk. Πού το φτιάξε. Ρε, εσύ το φτιάξες. Αυτή εκεί το φτιάξε. Απλά γράφει ένα desk. Αυτό δεν είναι δικό μου. Δεν είναι δικό μου. Δεν είναι δικό μου αυτό. Σίγουρα δεν είναι αυτό το δικό μου. Τι είναι αυτό τώρα. Τι είναι αυτά αόρατα blocks. Ποιος θα σκαρφιζόταν να βάλει αόρατα blocks. Τι είναι αυτό πάλι. Τι είναι αυτό. Δεν σου φτιάξει ένα κανονικό. Εντάξει, μ' αρέσει. Αξίζει ένα πουφ πουφ. Bad. Very bad. Ένα απλό bad θα πάρει. Αυτό νίκησε! Σοβαρά. Ναι, εντάξει, είναι τέλειο. Η αλήθεια είναι. Όπα, δεν υπάρχει καρέκλα. Πετάω σαν πουλί. Πετάω σαν πουλί. Πετάω. Hacker, ήρθε ο hacker. Hello. Γεια σας. Hello. Γεια σας. Μπήκα σε λάθος σερβερ. Ταντάμ. Τόσες ώρες το είχα παγωμένο. Γιολο ρε. Αυτός είναι ο Κάτσε, πώς είμαστε. Άλλος ένα. Κάτσε, εμείς είμαστε πιο λίγοι ρε. Ναι. Κοιτώστε. Το τρόλ. Σε κοιτάζω τρόλ. Τρόλ, πρόσεχε. Το τρόλ. Ρε, πώς πεθαίνω με την πρώτη. Άλλο ένα, παιδιά. Άλλο ένα, τελευταίο. Πάμε, αλλά έχω και μάθημα. Πήπως το όνομα. Η ομάδα μας. Πώς είχε κατεβάλως. Ρε. Τι κάνεις. Το κενό. Ναι. Έβαλα ανηδί σου, φίλε. Το σπάω.
θα μου σπάσει το σπόρι. Ζώδιο. Ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να γίνει κάτι. Ποτέ δεν θα γίνει αν πάμε. Ο φίλος μας είναι κάτω φυλακισμένος. Και εμείς πρέπει κάπως λέω να τον σώσουμε. Ψάχνω συντρίμια μου. Μισό λεπτό, βλέπω, τώρα θα δεις. Να το ρε. Γεια. Τι ήταν αυτό μωρέ. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Του Δημήτρη. Γεια. Κοιτάξτε και αυτό το λέω. Γεια σας.